Απίστευτο. Ναι, είναι πολύ Τι όμορφα. Είναι τέλεια. Όχι ρε φίλε, μας βρήκε! Όχι ρε φίλε! Και ήθελα να αράξω με την ησυχία μου στο ιγκλού μου και να δω το βόρειο Σέλλας. Τώρα καταστράφηκαν όλα! Και εγώ ήθελα να έρθω έτσι λίγο εδώ στο χωριό του Άγιου Βασίλη. Τώρα θα αρχίσει τα value in travel. Όχο. Γιατί ρε Χριστάκο, γιατί ρε ματάκια μου, όλα κανονισμένα τα είχα. Βόλτες με έλκυντρο με χάσκι, snowmobile, επίσκεψη στο Σάντα Πάρκ. Τι έγινε τώρα? Ζουζουκάκι, τι έγινε? Value and travel χωρίς Chris Value δεν γίνεται. Άστα αυτά. Πάμε να δώσουμε αξία στη Λαπωνία και το Ροβανιέμι. Φύγαμε. Και κάπως έτσι το ταξίδι ξεκινάει. Από το αεροδρόμιο Μακεδονία της Θεσσαλονίκης πετάξαμε για Στοκχόλμη και από εκεί για μια άλλη σουηδική πόλη που ακούει στο όνομα Λούλεα. Παραλάβαμε το αμαξάκι μας και πήραμε τον δρόμο για το Ροβανιέμι της Φιλανδίας. Σίγουρα θα αναρωτιέστε γιατί όλη αυτή η φασαρία και δεν πήγαμε απευθείας. Αρχικά δεν υπάρχουν απευθείας πτήσεις από Ελλάδα προς Ροβανιέμι. Και λίγο το κόστος, λίγο η αναμονή των πτήσεων, λίγο πολύ το ζυγίσαμε και αποφασίσαμε να κάνουμε κάπως έτσι το ταξίδι. Εννοείται πως το συγκεκριμένο ταξίδι δεν φημίζεται για το low budget του. Θεωρείται όμως ο απόλυτος χριστουγεννιάτικος προορισμός και ταξίδι που μπορεί να σου προσφέρει αμέτρητες εμπειρίες. Η διανυκτέρευση σε ιγκλού είναι μία από αυτές και η συνέχεια στις οθόνες σας. Η εμπειρία που αποκομίσαμε μένοντας χθες το βράδυ εδώ δεν μπορεί να περιγραφεί με λέξεις. Αν έχετε τη δυνατότητα να κάνετε μια διανυκτέρευση, μην τη χάσετε. Ας ξεκινήσουμε σιγά σιγά να εξερευνούμε το βόρειο τμήμα της Φιλανδίας, τη Λαπωνία στην ουσία. Σε 2 ώρες από τώρα θα βρισκόμαστε 2.471 χιλιόμετρα μακριά από τον Βόρειο Πόλο και σε ένα φανταστικό παραμυθένιο χωριό. Θα βυθιζόμαστε όλο και περισσότερο σε ένα παραμύθι. Πάμε να δούμε το χωριό των Ξωτικών. Απολαύστε τη διαδρομή. Ας ξεκαθαρίσουμε αρχικά το τι εστί Λαπωνία. Πρόκειται για μια περιοχή στη Βόρεια Σκανδιναβία που εκτείνεται στις χώρες Νορβηγία, Σουηδία, Ρωσία και Φιλανδία. Όσο πηγαίνουμε προς τα βάθη της Λαπωνίας, αξίζει να σχολιάσουμε μια φυλή ηθαγενών, οι οποίοι κατοικούν κατά πλάτος της Λαπωνίας εδώ και 3.500 χρόνια. Οι Σαάμι, οι Λάπωνες, είναι ένας νομαδικός λαός με μοναδική κουλτούρα και πολιτισμό. Μια φυλή άκρως αξιαγάπητη και ιδιαίτερη. Ζουν κυρίως από την αλληλεία και την εκτροφή ταράνδων και θα ήθελα να ακούσετε την παρακάτω πληροφορία. Η φυλή των Σαάμι μέχρι και τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο δεν είχε στο λεξιλόγιό της τη λέξη πόλεμος. Πιστεύω πως αυτό πρέπει να μας λέει πολλά για ένα λαό που επιβιώνει στον πλανήτη Γη ειρηνικά εδώ και 3.500 χρόνια. Ένα μονοπάτι μέσα στο δάσος. Ένα από τα πιο κρυφά μέρη του κόσμου. Τα Ξωτικά γνωρίζουν ήδη ότι βρισκόμαστε εδώ. Πάμε να ανακαλύψουμε το κρυσφύγετό τους. Όπως λέει και η ιστορία, τα Ξωτικά κράτησαν αυτό το μέρος κρυφό από τους ανθρώπους για πάρα πολύ καιρό. Τα ζώα και τα πλάσματα της γης, του νερού και του δάσους ζούσαν μαζί σε αρμονία. Η εποχή αυτή ονομαζόταν 1000 χρόνια ειρήνης.
Κάποια στιγμή τα ξωτικά αποφάσισαν να αποκαλύψουν το κρυσφύγετό τους στους ανθρώπους. Τότε η ισορροπία από τις 4 θεμελιώδεις δυνάμεις της φύσης άρχισε να καταρρέει και απίστευτα πράγματα άρχισαν να συμβαίνουν. Θέλετε να μάθετε ποια είναι αυτά τα απίστευτα πράγματα? Εάν έρθετε στο χωριό των ξωτικών θα τα ανακαλύψετε. Κρατάτε μυστικό, θα σας πω μερικά. Μπορείτε να μάθετε ικανότητες των ξωτικών, όπως πώς να πετάτε ή να γίνετε αόρατοι. Επίσης μπορείτε να γνωρίσετε το σοφότερο από όλα τα ξωτικά, τον Άμι, που έχει τη δύναμη του τρίτου ματιού. Εάν προπονηθείτε σκληρά και διαβάσετε πολύ, μπορείτε και εσείς να γίνετε ξωτικό. Ας ξεκινήσουμε να δίνουμε μια σχετική ενέργεια στο επεισόδιο. Να ανεβάσουμε λιγάκι τέμπο. Καλημέρα αρχικά, και το πρόγραμμα περιλαμβάνει έλκυθρο με χάσκι. Στα χάσκι τώρα, αυτά τα αξιαγάπητα και πανέμορφα σκυλιά. Λατρεύουν τις χαμηλές θερμοκρασίες, αλλά η ευτυχία τους χτυπάει κόκκινο όταν το τοπίο γύρω τους είναι χιονισμένο. Θεωρούνται εξαιρετικά σκυλιά αθλητές και όπως μας είπαν εδώ οι εκπαιδευτές, σκοπός της ζωής τους είναι κάποια μέρα να τραβήξουν ένα έλκυθρο. Μη σας κουράζω άλλο, ας το απολαύσουμε. Να σας πω 2 λόγια για τη δραστηριότητα. Πραγματικά ένα θα σας πω. Τρομερή. Το ευχαριστηθήκαμε στο τέρμα και πραγματικά τα σκυλιά έδειξαν να το ευχαριστούνται ακόμα περισσότερο από εμάς. Η μαγεία των Χριστουγέννων εδώ δεν τελειώνει ποτέ. Πάμε να δούμε το Santa Park και το show που έχουν ετοιμάσει για μας τα ξωτικά. Θα πάμε στην ακαδημία τους και αν είμαστε καλά παιδιά θα πάρουμε πτυχίο από τα ξωτικά. Πάμε! Η πριγκίπισσα του πάγου μας περιμένει! Αν πιστεύετε πως γινόμαστε λιγάκι παραπάνω παιδιά από όσο θα έπρεπε, πραγματικά δεν έχετε δει τίποτα ακόμη. Σε γενικές γραμμές, το Santa Park είναι ένα θεματικό πάρκο με πολλές δραστηριότητες για μικρούς και μεγάλους, αλλά κυρίως για μικρούς. Οπότε, αν δεν συνοδεύετε κάποιον μικρό μας φίλο όταν έρθετε στο Ροβανιέμι, μπορείτε να μην το συμπεριλάβετε στο πρόγραμμά σας. Τελευταία πληροφορία που θα σας δώσω είναι πως το Santa Park είναι το μοναδικό μέρος πάνω στον πλανήτη που μπορεί κάποιος να διασχίσει τον αρκτικό κύκλο υπογείως. Βρισκόμαστε σε ένα μέρος που όλους τους μεταμορφώνει σε παιδιά. Εδώ η εποχή είναι μία όλο το χρόνο και είναι Χριστούγεννα. Πάμε να γνωρίσουμε τον Άι Βασίλη και τα ξωτικά του. Ελάτε! Στο χωριό του Άγιου Βασίλη ξεκινάει ένα ακόμη ταξίδι για ένα ακόμη παραμύθι. Το τοπίο χιονισμένο και όπως βλέπετε πανέμορφα στολισμένο. Σε αυτό το σημείο του πλανήτη συμβαίνουν τα απίθανα. Το πιο απίθανο και το πιο εντυπωσιακό
Η γνωριμία με τον Άγιο Βασίλη φυσικά. Hello. Please come over here. Oh, I love your hat. Thank you. That's very something I bought it special. for you. Oh, really? So beautiful. Thank Please have a seat. Where are you from? From Greece. Greece. Kalimera. Kalimera Ελλάδα. Kalimera. Kalimera. Kalispera. Kalispera. Θέλετε όλοι μαζί ή χώρια? How are you? First all together and then... Yeah, okay. Please have a seat. Yeah, so where are you from? Which part of Greece? From northern Greece. Μια Thessaloniki. Θεσσαλονίκη. Oh, lovely, lovely. I love the wines. They're only. The wines are the best. Okay, big smiles over here. 3, 2, 1. And another one. Cuckoo. Κάτι εξίσου σημαντικό που πρέπει να κάνετε αν έρχεται στο χωριό του Άι Βασίλη είναι να διασχίσετε τον Αρκτικό κύκλο. Είναι σηματοδοτημένο. Πάνω, κάτω, πάνω, κάτω. Καλώς ήρθατε στον Αρκτικό κύκλο. Καλώς ήρθατε στην πρωτεύουσα της Λαπωνίας. Καλώς ήρθατε στην επίσημη πατρίδα του Άγιου Βασίλη. Καλώς ήρθατε στο Ροβανιέμι της Φιλανδίας. Το Ροβανιέμι, μία πόλη των 65.000 κατοίκων. Έχει πανεπιστήμιο, το γνωστό Πανεπιστήμιο της Λαπωνίας, το οποίο μετράει 10.000 φοιτητές. Μέσο όρο θερμοκρασίας το χρόνο έχει 0,9 βαθμούς Κελσίου. Η χαμηλότερη θερμοκρασία που έχει πιάσει είναι -38. Το έδαφος καλύπτεται από χιόνι για 180 μέρες όλο το χρόνο. Το μόνο σίγουρο είναι πως όταν επισκεφτείτε το Ροβανιέμι και τη γύρω περιοχή, δεν θα ξεμείνετε από δραστηριότητες. Αμέτρητα αυτά που μπορείς να δεις και να κάνεις. Από την πλατεία των Λόρντι μέχρι το κέντρο επιστήμης και μουσείο Articum, ως το Santa Claus Village και το Santa Park που είναι πραγματικά δίπλα. Snowmobile, έλκυνθρο με χάσκι ή με τάρανδο έχουν τη τιμητική τους. Ακόμη, μπορείτε να κολυμπήσετε σε παγωμένη λίμνη ή να ψαρέψετε σε αυτήν. Διαλέξτε ό,τι σας ταιριάζει και απολαύστε το. Δύο λόγια για τη Φιλανδία τώρα. Μια χώρα που κατοικείται από την 8η χιλιετία π.Χ. Ο πληθυσμός της ανέρχεται στα 5,5 εκατομμύρια. Αυτό όμως που θέλω να σας επισημάνω είναι πως για 6 συνεχόμενες χρονιές η Φιλανδία θεωρείται η χώρα με τους πιο ευτυχισμένους ανθρώπους στον κόσμο. Πραγματικά η φιλανδική κουλτούρα και νοοτροπία είναι άξια θαυμασμού. Μείναμε εντυπωσιασμένοι. Στα αρνητικά πρώτα, να σας πω πως επικρατεί αυτό το απρόσωπο που βλέπεις τον γείτονα και δεν ανταλλάζεις ούτε καλημέρα. Στα θετικά, όλα δουλεύουν στον αυτόματο. Οι ρυθμοί είναι τρομακτικά χαλαροί. Άγχος 0. Οι αισθήσεις του χρόνου και του φόβου ανύπαρκτες. Σε όλα τα επίπεδα και όσον αφορά την ποιότητα ζωής, πραγματικά δεν μπορώ να βρω τις κατάλληλες λέξεις για να σας κάνω την σωστή περιγραφή. Άλλο ένα χιονισμένο πρωινό στο Ροβανιέμι. Μία δραστηριότητα must που πρέπει να γίνει είναι βόλτα με snowmobile. Let's go for a ride!
Η δραστηριότητα των snowmobile ήταν καλή. Δεν ήταν τόσο καλή όσο ήταν η δραστηριότητα των husky. Άμα είστε σε δίλημμα όταν έρθετε στο Ροβανιέμι το τι να επιλέξετε, προτείνω κατά την ταπεινή μου άποψη πάντα να επιλέξετε husky. Πάμε για άλλη μία βόλτα στο χωριό του Άγιου Βασίλη. Πάμε στο ταχυδρομείο του και να δούμε τους ταράνδους του. Κάτι που πρέπει να σας πω για το ταχυδρομείο είναι πως μπορείτε, άμα θέλετε κι εσείς, να στείλετε γράμμα στους αγαπημένους σας. Θα έχετε προσέξει πως δεν έχουμε κάνει ακόμη αναφορά στο θέμα κόστος του ταξιδιού. Πάμε να το δούμε όμως. Το ταξίδι συνολικά διήρκησε 6 μέρες και επειδή δεν μου αρέσουν τα κορδελάκια θα σας το πω έτσι στα μπαμ, ακαριέα. 1.370 ευρώ ανά άτομο. Φυσικά συμπεριλαμβάνονται όλα όσα είδατε και δεν είδατε. Η τιμή που μόλις ακούσατε θεωρείται πάρα πολύ καλή για ένα ταξίδι ζωής, όπως συνηθίζουν να το αποκαλούν. Κάτι ακόμα που δεν σχολιάσαμε είναι το θέμα φαγητό. Αρχικά, να ευχαριστήσουμε τα McDonald's που ήταν εκεί για μας τις δύσκολες στιγμές. Σε δεύτερη φάση, να σας πω πως πήραμε μια γεύση από παραδοσιακή κουζίνα. Φάγαμε τάρανδο, ο οποίος ήταν εξαιρετικός. Δοκιμάσαμε αρκούδα και εννοείται σολομό. Το κόστος βέβαια ξεπερνούσε τα 35 ευρώ ανά πιάτο. Οπότε, να ξαναευχαριστήσουμε τα McDonald's που ήταν εκεί για μας τις δύσκολες στιγμές. Κάτι προτελευταίο. Μια προτελευταία εμπειρία που μπορεί να ζήσει κάποιος βόρεια του αρκτικού κύκλου είναι να μείνει σε ένα ξενοδοχείο φτιαγμένο από χιόνι και πάγο. Το ξενοδοχείο που βλέπετε κατασκευάζεται κάθε χρόνο και από την αρχή. Ανοίγει επίσημα στις 15 Δεκεμβρίου και παραμένει ανοιχτό καιρού επιτρέποντος μέχρι και 1 Απριλίου. Η τείχη του ξενοδοχείου, οι επιφάνειες, τα έπιπλα, τα δωμάτια, όλα τέλος πάντων είναι φτιαγμένα από χιόνι και από αυτούς τους τεράστιους κύβους πάγου που βλέπετε. Οι θερμοκρασίες εντός του ξενοδοχείου κυμαίνονται από 0 έως -5 βαθμούς Κελσίου και όσοι το επιλέγουν για τη διαμονή τους παρέχονται υψηλής ποιότητας sleeping bags. Επίσης, στο Arctic Snow Hotel and Glass Inclus μαζί με το ξενοδοχείο κατασκευάζονται και Ice Bar, Ice Restaurant και Snow Sauna, η οποία το πώς λειτουργεί παραμένει ένα μυστήριο για μένα. Και κάπως έτσι φτάσαμε στο τελευταίο κομμάτι αυτού του ταξιδιού. Κυρίες και κύριοι, Βόρειο Σέλλας. Ένα φαινόμενο το οποίο στολίζει τον νυχτερινό ουρανό στα χρώματα του πράσινου, κόκκινου, γαλάζιου και σπανιότερα σε χρώματα του βιολετή, του κίτρινου και του ροζ. Οι μορφές που μπορεί να πάρει είναι σε σχήμα τόξου, να μοιάζει με κορώνα ή να χορεύει τρελά στο νυχτερινό ουρανό. Ένα φαινόμενο που όσο μεγαλύτερη είναι η ένταση που παρουσιάζεται, τόσο πιο εντυπωσιακό γίνεται. Για να καταφέρει να το δει κανείς, πρέπει να συνδυαστούν αρκετοί παράγοντες. Μερικοί από αυτούς είναι η ηλιακή δραστηριότητα, η απόσταση σε μοίρες από τους πόλους, ο καιρός, η εποχή και το βασικότερο, καθαρός ουρανός. Το Βόρειο Σέλλας είναι ένα φαινόμενο καθαρής μαγείας και τύχης. Και εμείς σταθήκαμε τυχεροί. Πολύ τυχεροί. Κλείνοντας, χιλιάδες είναι οι μύθοι και οι θρύλοι που θέλουν να δώσουν εξήγηση στο Βόρειο Σέλλας. Ο αγαπημένος μου προέρχεται από την νορβηγική μυθολογία και λέει το εξής. Οι Βαλκυρίες, ανοίγοντας τις πύλες της Βαλχάλα, θέλοντας να δώσουν θέση στους άξιους πολεμιστές δίπλα στον Όντιν, κράδαιναν τις ασπίδες τους και έδιναν πράσινους, ροζ και πολύ όμορφους χρωματισμούς στο νυχτερινό ουρανό. Η επιστήμη από την άλλη κάνει λόγο για ηλεκτρόνια, ατμοσφαιρικά στρώματα, μαγνητικά πεδία, πράγματα που ο Χρήστος τα βρίσκει λίγο βαρετά. Αυτή τη φορά σου το επιτρέψουμε να πάει με την μυθολογία. Γενικά είναι ξενέροντα αυτά τα πράγματα. Το ταξίδι ήταν τρομερό, ήταν φανταστικό, πραγματικά ταξίδι εμπειριών. Σας ευχόμαστε να σας δοθεί η ευκαιρία κάποια στιγμή να το κάνετε κι εσείς αυτό το ταξίδι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Να προσέχετε και να θυμάστε. Να ταξιδεύετε με αεροπλάνα, τρένα, πλοία, λεωφορεία
Δεν έχει σημασία. Αποκτήστε εμπειρίες και δημιουργήστε αναμνήσεις. Γνωρίστε νέα μέρη και ανθρώπους. Πού ξέρετε, ίσως κάτι από αυτά να σας ταιριάζει λιγάκι παραπάνω. Να ταξιδεύετε, γιατί η ζωή είναι πολύ μικρή και ο κόσμος μας τεράστιος.